Δεύτερο πάρτι, παίρνουμε ξανά το Ποσειδώνα. Ελπίζω να απαντήσει. Ελπίζουμε. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Είναι εκεί ο Ποσειδώνας. Ο Ποσειδώνας. Εγώ είμαι. Ναι, καλά. Άντε ρε Λένη. Ποιος είναι, ρε. Με τρόμαξες ρε, λέω. Ποιος με παίρνει συνέχεια και δεν το μεταφέρει. Ρε, κλείνει το τηλέφωνο της μαμάς μου, χάλια είναι. Μόνο του κλείνει στα ξαφνικά. Το ξέρω. Ελένη. Ξανά έκλεισε το τηλέφωνο. Δεν μπορώ να το σπάσω. Οπότε, παιδιά, δεν έχει δεύτερο πάρτι. Πήραμε μια φορά το Ποσειδώνα, τον τρομάξαμε. Δεν κλείνει το τηλέφωνο. Οπότε θα χρειαστεί να τελειώσω εδώ το βίντεο. Και αυτό θα συνεχίσει να τρομάζει. Οπότε, ναι, guys, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας δώσετε ένα like, comment και subscribe. Έτσι, αν τρομάζουμε το Ποσειδώνα συνέχεια. Ο Γιάννης δεν απαντούσε, ο Αλέξιος δεν απαντούσε, έχει κλείσει το τηλέφωνο. Κανένας άλλος δεν θέλει να τον παίρνω. Οπότε είχαμε το Ποσειδώνα και το τρομάξαμε. Ευχαριστώ. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα είπαμε αυτά. Bye.